Χριστός Ανέστη. Τη αυτή η μέρα, 18 Απριλίου, τιμάμε τη μνήμη των Αγίων. Όσιος Ιωάννης, ο ησυχαστής, μαθητής του Αγίου Γρηγορίου του Δικαπολίτου. Άγιος Σάββας, ο στρατηλάτης ο Γότθος. Οσία Αθανασία, εξεγίνης ή θαυματουργός. Άγιος Ιωάννης ο Ράπτης, ο νεομάρτυρας, εξ Ιωαννίνων. Σύναξη των Οσίων Κολυβάδων Πατέρων, των εκ του Αγιονύμου Άθωνος. Άγιος Κοσμάς ο Ομολογητής, Επίσκοπος Χαλκιδόνας. Άγιος Τούνομ ο Εμμύρης ο Μάρτης. Άγιος Ιωάννης ο Κουλικάς. Άγιος Ακάκιος ο Β, Επίσκοπος Μελιτινής. Όσιος Ευθύμιος ο Θαυματουργός. Όσιος Ναυκράτιος ο Στουδίτης. Άγιος Κύριλλος ο Έκτος ο Ιερομάρτυρας. Όσιος Ευθύμιος ο Φωτιστής της Καρελίας. Όσιος Ματθαίος. Όσοι Αντώνιος και Φίλικας. Όσιος Βασίλειος ο Θαυματουργός εκ Γεωργίας. Σύναξη της Υπεραγίας Θεοτόκου του Μαξίμου. Οσία καλή. Αποστολικό ανάγνωσμα. Πράξεις των Αποστόλων Γ. 11-16. Ενώ δε ο θεραπευθής Χολός ακολουθούσε κατά πόδας των Πέτρων και τον Ιωάννη και δεν εχωρίζεται καθόλου από αυτούς, έτρεξε προς αυτούς όλος ο λαός μαζί με πολύ θαυμασμό και έκπληξη στο υπόστεγον που ονομάζεται στο Άτου Σολομόντος. Όταν δε είδε ο Πέτρος των λαών, έλαβε τον λόγον και είπε «Άνδρες οι Ισραηλίτε, τι θαυμάζετε δια το γεγονός αυτό» ή «Γιατί έχετε καρφώσει τα μάτια σας εις ημάς, ως εάν εμείς με την ειδική μας δύναμη η ευσέβιαν εκάμαμε αυτό να περιπατεί». Ο Θεός του Αβραάμ και του Σάκ και του Ιακώβ, ο Θεός των προγόνων μας, εδόξασε τον παίδα αυτού Ιησούν, ο οποίος με την ενανθρώπισή του έγινε κατά πάντα υπάκουος στον πατέρα του δια τη σωτηρίαν των ανθρώπων. Σεις όμως τον παρεδώκατε στον σταυρικών θάνατον και τον αρνηθήκατε εμπρός των Πιλάτων όταν εκείνος έκρινε ότι έπρεπε να τον απολύσει. Σεις όμως, αντιθέτως προς τον Πιλάτο, αρνηθήκατε τον απολύτως Άγιο και Δίκαιο τον Ιησούν και ζητήσατε να σας χαριστεί ένας φωνιάς. Αυτόν δε, ο οποίος είναι αρχηγός και χορηγός της ζωής, τον εφωνεύσατε. Ο Θεός όμως τον ανέστησε εκ νεκρών και του γεγονότος αυτού, εμείς οι Απόστολοι του, είμεθα οι αυτόπτε μάρτυρες. Και αυτή η πίστη μας στο όνομα αυτού εστερέωσε εις τα πόδια του τούτων των άνθρωπων, των οποίων βλέπετε η γη και γνωρίζετε καλά ότι είτο προηγουμένως Χολός. Η πίστης η οποία προέρχεται από αυτόν και αναφέρεται εις αυτόν, έδωσε στο τέος Χολών πλήρη και τελείαν την θεραπείαν εμπρός εις τα μάτια όλων. Ευαγγέλιον. Κατά Ιωάννη Γ. 22-33. Μετά ταύτα ήλθεν ο Ιησούς και οι μαθηταί αυτού εις την Ιουδαίαν γην, και εκεί διέτριβεν με ταυτόν και εβάπτιζεν. Ειν δε και Ιωάννης βαπτίζων, εν ενών εγγύς του Σαλήμ, ότι είδατα πολλά είναι εκεί, και παρεγίνοντο και εβαπτίζοντο. Ούπο γάρ ειν βεβλημένος εις τη φυλακήν ο Ιωάννης. Εγένετο ουν ζήτησης εκ των μαθητών Ιωάννου με τα Ιουδαίου περί καθαρισμού, και ήλθον προς τον Ιωάννη και είπον αυτό. Ραβί, ως ειν μετά σου πέραν του Ιορδάνου, όσοι με μαρτύρικας είδε ούτως βαπτίζει, και πάντες έρχονται προς αυτόν. Απεκρίθη Ιωάννης και είπεν, ου δύναται άνθρωπος λαμβάνειν, ουδέν, εάν μη ή δεδομένον αυτό εκ του ουρανού. Αυτοί ημείς μη μαρτυρείτε ότι είπον, ούκ ημί εγώ ο Χριστός, αλλά ότι απεσταλμένος ημί έμπροσθεν εκείνου, ο έχων την ύμφην νυμφίος εστίν, ο δε φίλος του νυμφίου, ο εστικός και ακούων αυτού, χαρά χέρι δια τη φωνήν του νυμφίου, αυτή ούν η χαρά η εμή πεπλήρωτε. Εκείνον δι' αυξάνειν, εμέ δε ελατούστε. Ο άνωθον ερχόμενος επάνω πάντων εστίν, ο εκ της γης εστίν και εκ της γης λαλεί, ο εκ του ουρανού ερχόμενος επάνω πάντων εστί. Και ο εωράκαν και ήκουσεν τούτο μαρτυρεί και τη μαρτυρίαν αυτού ουδείς λαμβάνει. Ο λαβών αυτού τη μαρτυρίαν εσφράγισεν ότι ο Θεός αληθής εστίν. Ύστερα από αυτά που συνέβησαν εις τα Ιεροσόλυμα, ήλθεν ο Ιησούς και οι μαθηταί του εις την άλλη περιοχή της Ιουδαίας και εκεί έμενε μαζί τους και εβάπτιζε διαμέσου αυτών εκείνους που ήρχοντο με την διάθεση να πιστεύσουν εις αυτόν. Ο δε Ιωάννης εβάπτιζε τότε εις την πηγή Ενών πλησίων της πόλεως Σαλήμ, διότι εκεί ήσαν πολλά ύδατα και ήρχονται άνθρωποι και εβαπτίζοντο.
Δεν είχε δε ακόμη συλληφθεί και φυλακιστεί από τον Ηρώδηνο Ιωάννης. Έγινε λοιπόν συζήτηση από τους μαθητάς του Ιωάννου με κάποιον Ιουδαίων δια των καθαρισμών, των οποίων το βάπτισμα των μαθητών του Χριστού και το βάπτισμα του Ιωάννου έδιδαν στους ανθρώπους. Και ήλθαν προς τον Ιωάννη οι μαθητέ του μαζί με τον Ιουδαίων και του είπαν «Διδάσκαλε, αυτός που ήτο μαζί σου, πέραν από τον Ιορδάνη και για τον οποίον σύ αμαρτύρησες και ευεβαίωσες περί της αποστολής του στους ανθρώπους, κοίταξε βαπτίζει τώρα και όλοι πηγαίνουν εις αυτόν». Απεκρίθη ο Ιωάννης και είπε «Τίποτα δεν μπορεί να πάρει ο άνθρωπος εάν δεν του έχει δοθεί από τον ουρανό. Σεις άλλωστε οι ίδιοι που με ακούσατε επιβεβαιώνετε ότι εγώ είπα «Δεν είμαι εγώ ο Χριστός, αλλά ότι εγώ είμαι απεσταλμένος από τον Θεό, νωρίτερα από εκείνον, για να προπαρασκευάσω τους ανθρώπους». Έπειτα δε, μη λησμονείτε ότι αυτός που έλαβε και έχει την ύμφη είναι ο νυμφίος. Ο δε φίλος του νυμφίου, ο οποίος κατά τον γάμο στέκεται κοντά εις αυτόν και τον ακούει, χαίρει πάρα πολύ δια τα λόγια, με τα οποία ο νυμφίος εκδηλώνει τη χαρά του. Αυτή λοιπόν είναι η δική μου χαρά, να βλέπω τον νυμφίον ευχαριστημένον και η οποία χαρά μου είναι πλήρης και τελεία. Ο Χριστός είναι ο νυμφίος, νύμφη η Εκκλησία. Χαίρω βαθύτατα διότι βλέπω τους ανθρώπους που θα ενταχθούν στην Εκκλησία του να τον ακολουθούν. Εκείνος πρέπει να αυξάνει, εγώ δε, ο πρόδρομός του, να μικραίνω, ώστε όλοι πλέον να ακολουθούν εκείνον και όχι εμέ. Εκείνος που έρχεται από τον ουρανό, δηλαδή ο Χριστός, είναι επάνω από όλους. Εκείνος δε που είναι από τη γη, όπως είμαι εγώ, από γονείς που είναι επίσης της γης, ομιλεί περί του θελήματος και των έργων του Θεού σαν άνθρωπος εκ της γης, δηλαδή ατελώς. Εκείνος όμως που έρχεται από τον ουρανό είναι ανώτερος από όλους. Και αυτό που είδε και ήκουσε και το γνωρίζει άριστα και κάλλιστα, αυτό και με απόλυτον βεβαιότητα και σαφήνειαν κηρύσει, αλλά τη μαρτυρίαν αυτού όλοι την δέχονται. Εκείνος δε που επίστευσε και εδέχθη αυτήν τη διδασκαλία, αυτός έβαλε τη σφραγίδα του και υπέγραψε με το όνομά του τους λόγους του Υιού και απεσταλμένου του Θεού και επιβεβαίωσε έτσι ότι ο Θεός είναι πάντοτε αληθινός.